Έχετε ακούσει ποτέ για την κετογονική δίαιτα, ο πόρος διατροφής που συνιστάται περισσότερο από τους γιατρούς για την καταπολέμηση του υπερβολικού βάρους και της παχυσαρκίας, με ασφαλή και υγιεινό τρόπο? Η κετογονική δίαιτα εξισορροπεί τη δίαιτα σε αποτελεσματικές αναλογίες μεταξύ υδατανθράκων, λιπών και πρωτεϊνών, σε σημείο που το σώμα χρησιμοποιεί την καύση λίπους ως καύσιμο αντί για υδατάνθρακες. Ως αποτέλεσμα, τα αποτελέσματα που λαμβάνονται είναι απώλεια 15 κιλών το μήνα για ασθενείς που τηρούν τη δίαιτα. Αλλά μπορεί να αναρωτιέστε, πώς μπορεί το Keto Light να σας βοηθήσει να πετύχετε τους στόχους σας για την υγεία και την απώλεια βάρους? Ας ανακαλύψουμε τι κάνει αυτό το προϊόν τόσο ξεχωριστό. Αλλά πρώτα, είναι σημαντικό να τονίσετε ότι πρέπει να εγγυηθείτε την πρωτοτυπία του προϊόντος. Και για να σας βοηθήσω, θα αφήσω τον σύνδεσμο προς τον επίσημο ιστότοπο στην περιγραφή του βίντεο και στα σχόλια. Τι είναι το Keto Light? Το Keto Light είναι ένα συμπλήρωμα σχεδιασμένο ειδικά για να υποστηρίζει όσους ακολουθούν την κετογονική δίαιτα. Η κετογονική δίαιτα είναι μια διατροφική προσέγγιση που ενθαρρύνει το σώμα να κάψει λίπος ως κύρια πηγή ενέργειας, με αποτέλεσμα την απώλεια βάρους και τα ωφέλη για την υγεία. Και γιατί Keto Light? Μόλις υιοθετήσετε την κετογονική δίαιτα, πρέπει να έχετε τις σωστές δοσολογίες κάθε τροφής για να πετύχετε τους στόχους σας. Και με τη βιασύνη της καθημερινότητας, είναι δύσκολο να αγοράσεις, να ετοιμάσεις και να τρως τα σωστά φαγητά κάθε φορά. Το Keto Light είναι η λύση, καθώς σας προσφέρει όλη την ισορροπία της διατροφής σας με ένα μόνο συμπλήρωμα, με πρακτικό τρόπο. Εξαλείψτε τα εμπόδια που σας εμποδίζουν να ακολουθήσετε τη δίαιτα. Μην ανησυχείτε για την ημερομηνία λήξης, την τιμή και τη διαθεσιμότητα των τροφίμων στη διατροφή σας. Αποκτήστε τα πάντα σε ένα συμπλήρωμα, με σούπερ έκπτωση 50%, μόνο στην επίσημη ιστοσελίδα. Κάντε κλικ στον επίσημο σύνδεσμο στην περιγραφή του βίντεο, συμπληρώστε τη φόρμα, λάβετε το προϊόν στην άνεση του σπιτιού σας χωρίς χρέωση παράδοσης και πληρώστε μόνο μετά την παραλαβή. Το Keto Light είναι ιδανικό για όσους θέλουν μια πιο υγιεινή ζωή, εξαλείφοντας προβλήματα που προκαλούνται από το υπερβολικό βάρος, όπως διαβήτης, καρδιαγγειακά προβλήματα, φθορά των αρθρώσεων, χαμηλή αυτοεκτίμηση και σεξουαλική ανικανότητα. Και όλα αυτά φυσικά, χωρίς χειρουργικές επεμβάσεις. Πολλοί χρήστες του Keto Light έχουν αναφέρει ορατά αποτελέσματα εντός εβδομάδων. Γίνε επίσης μέλος της ομάδας ανθρώπων που ανέκτησαν την αυτοεκτίμησή τους, επέστρεψαν στον αθλητισμό και αποκαταστάθηκαν η υγεία τους. Εκμεταλλευτείτε αυτή την ευκαιρία για να μεταμορφώσετε την υγεία σας και να πετύχετε τους στόχους σας για απώλεια βάρους με την υποστήριξη του Keto Light. Τελευταίες παρτίδες για την Ελλάδα. Κάντε κλικ στον επίσημο σύνδεσμο του ιστότοπου και εξασφαλίστε την προσφορά σας 50% και ξεκινήστε το ταξίδι σας στην κετογονική δίαιτα με το Keto Light σήμερα. Το κέντρο μας θα επικοινωνήσει μαζί σας για να επιβεβαιώσει την αγορά σας και να σας δώσει όλες τις πληροφορίες για το προϊόν. Για να λαμβάνετε περισσότερες συμβουλές υγείας, εγγραφείτε στο κανάλι, ενεργοποιήστε τις ειδοποιήσεις και αφήστε ένα like. Μέχρι αργότερα.